Η Αλβανία πάντα ήταν στο μυαλό μου ως προορισμός. Ξεκινήσαμε με το φίλο μου τον Άρη, περάσαμε την γέφυρα στο Ρίο και κατευθυνόμαστε προς Κακαβιά. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Είμαστε στα σύνορα Ελλάδας-Αλβανίας και συγκεκριμένα στην Κακαβιά. Και από εδώ θα ξεκινήσουμε ένα οδηπορικό σε μια χώρα που είναι άγνωστη για πολύ κόσμο. Σε μια χώρα που κρύβει ανεξερεύνητους θησαυρούς. Μην χάνουμε ούτε λεπτό και ας ξεκινήσουμε το οδηπορικό μας στην Αλβανία. Πρώτος μας σταθμός, οι Άγιοι 40. Καλή σας απόλαυση! Κοιτάξτε πού σας φέρνω. Κοιτάξτε θέαμα. Βρισκόμαστε στο μπλε μάτι. Blue eye όπως λένε και στο χωριό μου. Εδώ είναι μία από τις 18 πηγές του ποταμού Μπίστριτσα. Ο επικρατέστερος μύθος που ισχύει για αυτόν εδώ τον ποταμό είναι ο εξής. Κάποτε σε αυτή την περιοχή υπήρχε ένας δράκος, ο οποίος ενοχλούσε πάρα πολύ τους κατοίκους και απήγαγε τις κοπέλες. Έτσι λοιπόν, μία μέρα οι κάτοικοι αποφάσισαν να στήσουν ενέδρα στο δράκο και να του βάλουν φωτιά. Μόλις συνέβη αυτό, εκείνος ζήτησε τη βοήθεια της μητέρας του. Και εκείνη έβαλε τον ποταμό να ξεσπάσει. Μπας και σώσει τον γιο της από τη φωτιά. Όμως δεν τα κατάφερε και ο δράκος κάηκε. Εγώ πάντως δράκο δεν βρήκα εδώ. Βρήκα μια πανέμορφη όαση από δέντρα και βρήκα πολύ όμορφα εστιατόρια που μπορείς να απολαύσεις το φαγητό σου, τον καφέ σου και βέβαια σε μια εβδομάδα από σήμερα θα λειτουργεί και το ηλεκτρικό τρενάκι, όπου θα αφήνετε το αυτοκίνητο εκεί ψηλά στην αρχή της διαδρομής και θα έρχεστε με ηλεκτρικό τρενάκι μέχρι εδώ το μπλε μάτι. Εγώ όμως, επειδή ήμουν θαραλέος, ήρθα με τα πόδια. Δεν το ξανακάνω, θα παίρνω κι εγώ από την επόμενη φορά το ηλεκτρικό τρενάκι. Όπως είπαμε στην αρχή του επεισοδίου, δεν χάσαμε ούτε λεπτό. Οπότε στο δρόμο μας ήταν το μπλε μάτι που είδατε και δεν υπήρχε περίπτωση να μην σταματήσουμε για να σας δείξουμε τη μία από τις 18 πηγές του ποταμού Μπίστριτσα. Φτάσαμε βράδυ στους Αγίους 40 και τι καλύτερο από μια χαλαρωτική βόλτα στον πεζόδρομο με τους φοίνικες και μετά στο ξενοδοχείο, γιατί αύριο από νωρίς θα εξερευνούσαμε την πόλη. Σας υποδεχόμαστε στους Άγιους 40. Βροχερή η σημερινή ημέρα. Αλλά πρώτα θα πάρετε μια δόση από Άγιους 40 και μετά θα πούμε όλοι τους την ιστορία. Απολαύστε!
σημερινό όνομα των Αγίων 40 προέρχεται από το όνομα του Βυζαντινού μοναστηριού των Αγίων 40 προς τιμήν των 40 μαρτύρων της Σεβαστίας. Στην αρχαιότητα λεγόταν Εονχήσιμος και ήταν μια πολύ πλούσια πόλη γιατί ήταν το κυρίως λιμάνι της πρωτεύουσας των Χαώνων. Οι Άγιοι 40 βρίσκονται σε έναν ανοιχτό κόλπο του Ιωνίου Πελάγους, μόλις 14 χιλιόμετρα από τη Βόρεια Κέρκυρα. Ο πληθυσμός το χειμώνα είναι 42.000 κάτοικοι. Για το καλοκαίρι όμως δεν υπάρχει νούμερο. Λόγω της πρόσβασης στις ακτές, αλλά και του μεσογειακού κλίματος, του οποίου σήμερα δεν το έχουμε δει καθόλου, οι Άγιοι 40 είναι ένας απόλυτα επιτυχημένος τουριστικός προορισμός. Οι Άγιοι 40, μαζί με την υπόλοιπη Αλβανική Ριβιέρα, σύμφωνα με τον Guardian, προορίζεται να γίνει το νέο ανεξερεύνητο στολίδι της Μεσογείου. Εκπληκτικός ο πεζόδρομος εδώ στους Αγίους 40. Περπατάς σε έναν πολύ ωραίο πεζόδρομο δίπλα στη θάλασσα, που είναι γεμάτος μαγαζιά εδώ, πάσης φύσεως, και εδώ γενικά είναι το κέντρο των Αγίων 40. Αυτός ο μεγάλος πεζόδρομος που είναι τη μία άκρη του λιμανιού με την άλλη. Βρισκόμαστε στο κάστρο των Αγίων 40, το Λεκούρς. Η θέα δεν υπάρχει. Αυτό το κάστρο χτίστηκε το 1500 από τον Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή, ο οποίος είχε καταλάβει την Κέρκυρα και ήθελε να έχει έναν χώρο ψηλά ώστε να ελέγχει και το λιμάνι των Αγίων 40. Το 2003, ο υγροβιότοπος μαζί με τη λιμνοθάλασσα και την παράκτια περιοχή του Βουθρωτού ανακηρύχθηκε περιοχή Ραμσάρ, δηλαδή υγροβιότοπος διεθνούς σημασίας. Η λίμνη έχει βάθος 14 μέτρα, ενώ το φυσικό κανάλι Βιβάρι έχει πλάτος μέχρι και 100 μέτρα. Το 17% της Αλβανίας, σε χλωρίδα και πανίδα, φιλοξενείται σε αυτή την περιοχή. Βρισκόμαστε στην αρχαία πόλη του Βουθρωτού. Δεν υπάρχει περίπτωση να επισκεφτείτε τους Άγιους 40 και να μην έρθετε στην αρχαία πόλη του Βουθρωτού. Αυτήν εδώ την πόλη την ίδρυσε ο Έλενος, που ήταν ο γιος του Πρίαμου. Τι ήταν ο Πρίαμος? Ο βασιλιάς της Τρίας. Σε αυτήν εδώ την πόλη κατοίκησαν Έλληνες, Βυζαντινοί, Ενετοί, Οθωμανοί και στα παλιότερα χρόνια ήταν η πόλη των Χαώνων, η οποία ήταν μια αρχαία φυλή ελληνική που κατοικούσε στην αρχαία Ήπειρο.
Εδώ βρισκόμαστε στη Μεγάλη Βασιλική. Χτίστηκε τον 6ο αιώνα, όταν το Βουθρωτό ήταν επισκοπή και λειτουργούσε ως εκκλησία μέχρι το 18ο αιώνα. Εδώ είναι η πύλη των Λεόντων. Κοιτάξτε πόσο μικρή ήταν. Ο λόγος που ήταν τόσο μικρή ήταν για να προστατεύει την πόλη από τους εχθρούς. Το λιοντάρι εδώ απεικονίζει τους κατοίκους του Βουθρωτού και ο ταύρος απεικονίζει τους εχθρούς. Το 229 η πόλη πέρασε στους Ρωμαίους, όπως και η Κέρκυρα. Αναπτύχθηκε ως μια στρατιωτική και ναυτική βάση. Τον Μεσαίωνα ήταν ένα κέντρο εμπορίου μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Όμως μετά η πόλη γέμισε νερό και εγκαταλείφθηκε. Όταν θα φτάσεις στο Βουθρωτό, σε αυτή την αρχαία πόλη, θα καταλήξεις εδώ στο μουσείο. Εδώ στο μουσείο θα δεις εκθέματα από όλη την ιστορία του Βουθρωτού. Η είσοδος, για να ξέρεις, έχει 8 ευρώ και μπορείς να δεις τα πάντα. Ακόμα και να μπεις μέσα στο μουσείο. Εδώ πραγματικά θα έρθεις αντιμέτωπος με την ιστορία, με όλους αυτούς που περάσανε από αυτήν την αρχαία πόλη του Βουθρωτού και είμαι σίγουρος ότι θα φύγεις πάρα πολύ πλούσιος από γνώσεις. Γι' αυτό λοιπόν κανένας να μην χάσει όταν θα επισκεφτεί τους Άγιους 40, να μην χάσει αυτή την επίσκεψη στην αρχαία πόλη του Βουθρωτού. Στην αρχή του επεισοδίου σας είχα μιλήσει για ανεξερεύνητους θησαυρούς. Νομίζω ότι έχετε πάρει μια πρώτη γεύση. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις για τα νέα επεισόδια. Εμείς εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε και θα συνεχίσουμε το διπορικό μας στην Αλβανία με κατεύθυνση προς Αργυρόκαστρο. Να είστε γεροί και αισιόδοξοι.